Όλοι μόνοι λοιπόν ακούσαμε και γυρίσαμε παρέα με τον Γιώργο Περού. Καλησπέρα. Καλησπέρα, γεια σου Άγγελε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά είμαι. Εδώ στον αγώνα. Στον αγώνα όλοι μας. Στον αγώνα ο οποίος είναι ατελείωτος, φίλε μου. Είναι εξής αυτό που λέμε, κάθε πέρσι καλύτερα, δεν είναι? Μας έχει πάει σερί από το 2008 μέχρι τώρα. Νομίζω η τελευταία καλή στιγμή, ευχάριστη ανάμνηση, πρέπει να ήταν στα λεφτά υπάρχουν. Τουλάχιστον τότε μπορούσαμε να γελούσαμε με την ψυχή μας. Ισχύει. Μετά γελάσαμε ξανά πολλές φορές βέβαια, αλλά υπήρχε ένα μάγκωμα. Νομίζω είναι η φάση ρε, εσύ γελάς για να μην κλάψεις. Είναι και αυτό. Άμα τα σκεφτείς όλα εντελώς σοβαρά, χωρίς να επιστρατεύσεις το χιούμορ εννοώ, γιατί έτσι κι αλλιώς αναγκαστικά σοβαρά τα σκεφτόμαστε. Άμα τα σκεφτείς εντελώς μόνο από αυτή την οπτική, ενεργοποιούνται, δεν ξέρω, διάφορα στον εγκέφαλο ας πούμε και μπορεί να σε μετατρέψουν σε αυτό που σχένεσαι. Να σε γεννήσουν μίσος δηλαδή. Και νομίζω ότι άμα τα σκεφτείς σοβαρά, δηλαδή το πιο φυσιολογικό πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο, ξέρω εγώ. Ναι. Αυτό είναι μια σχετικά καλή περίπτωση. Σκέφτομαι όμως όλους αυτούς που σκορπούν μίσος και βία στους γύρω τους, ας πούμε, που έχει φανεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια τι εκρήξεις βίας έχουμε. Νομίζω ειδικά τα τελευταία 4-5 χρόνια έχει ξεφύγει νομίζω και το πράγμα. Βέβαια. Αλλά αυτή, ξέρεις, ισορρευόταν χρόνια. Σίγουρα. Αλλά να σου πω, γενικά πώς το είσαι αισιόδοξος καθόλου σαν άνθρωπος? Είμαι φουλ αισιόδοξος γιατί δεν πιστεύω καν ότι υπάρχει άλλος δρόμος. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι η απαισιοδοξία αποτελεί πραγματικά δρόμο. Απλώς είμαι και ρεαλιστής. Σωστό. Ξέρω ότι μερικά πράγματα είναι αναπότρεπτα και ξέρω ότι σε πολλά πράγματα οι πιθανότητες φυσικά ποτέ δεν είναι με το μέρος του δίκαιου, ας πούμε. Ισχύει. Αλλά δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Οπότε νομίζω ότι τουλάχιστον κάποια πράγματα μπορούμε να τα διασώσουμε και κάποια πράγματα μπορούμε να τα προστατέψουμε και όσο περισσότερο το τρενάρουμε, τόσο καλύτερα. Δηλαδή όσο ταξιδεύεις, τόσο γεννιέται χώρος και χρόνος. Όσο αντιστέκεσαι, τόσο γεννιέται περισσότερος χώρος και χρόνος για να ανθίσουν πράγματα. Σωστό. Έτσι λειτουργεί το σύμπαν, δεν είναι, δεν το πω εγώ. Σωστό. Λοιπόν, πάμε λίγο να μπούμε λίγο στο λόγο που σε έχουμε εδώ πέρα. Είναι η τρίτη σου δισκογραφική δουλειά, έτσι? Σαν τραγουδοποιός, ναι, δηλαδή εννοώ με συνολικά δικά μου τραγούδια. Υπάρχουν και άλλες δύο που είναι ενδιάμεσες, οι οποίες είναι από μουσική από θεατρικές παραστάσεις που έχουν και αυτές δύο τραγουδάκια η κάθε μία μέσα. Τέλεια. Η 12 ένορκη και το εκτός ύλης. Ωραία. Πάμε να πούμε πρώτα τώρα για την πρόσφατη. Λοιπόν, για πάμε να μου πεις για την πρώτη αχτίδα. Ναι, αυτό είναι ένα άλμπουμ τελείως χειροποίητο. Συμμετέχουν 3 πολύ καλοί φίλοι στις ερμηνείες, όλα τα υπόλοιπα τα έχω κάνει εγώ. Είναι τελείως χειροποίητη παραγωγή εκ των ενόντων, με βέβαια πολύ καλούς μουσικούς και συνεργάτες. Έχω κάνει όλη τη δουλειά μόνος μου από τα προσχέδια μέχρι το mastering που το ανέλαβε ο φίλος μου ο Γιάννης ο Χριστοδηλάτος. Με βοήθεια πολύ καλών φίλων και παραγωγών έγινε πράξη αυτό το άλμπουμ. Πέρυσι το ηχογράφησα και φέτος το μίξαρα. Πέρυσι το ηχογράφησα και ουσιαστικά πέρυσι τέτοια εποχή ηχογραφούσα δηλαδή στο σπίτι μου και στο στούντιο του φίλου μου του Γιάννη του Λόλεκ. Ωραία. Και το μίξαρα τον Οκτώβριο στην Τίνο. Επειδή κατάγομαι από εκεί, ας πούμε, περνάω αρκετό χρόνο εκεί και έτυχε να κάνω τη μίξη αυτό το άλμπουμ εκεί. Συμμετέχει η πολύ καλή μου φίλη η Λουίζα η Σοφιανοπούλου, η Λουίζ, σε ένα τραγούδι. Η γνωστή και μία εξαιρεταία Λόλα Γιαννοπούλου, που επίσης με αυτά τα κορίτσια και με τα δύο είμαστε συμμαθητές από παλιά και είναι Άγιο Παρασκευιώτισσες εδώ στη γειτονιά. Τέλεια, γειτόνισσες. Ακριβώς. Και ο πρώην συγκάτοικός μου και αδερφικός φίλος ο Γιάννης, ο οποίος κυκλοφορεί τώρα με το ψευδόνυμο Γιάννη, θα κυκλοφορήσει και η πρώτη του δουλειά τώρα σιγά σιγά. Τέλεια. Είναι συνεργάτες. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, ξέρεις, έχουμε υπάρξει στο παρελθόν, έχουν κάνει φωνητικά, έχουμε ενορχιστρώσει πράγματα, έχουμε παίξει ο ένας πράγματα στα τραγούδια του άλλου. Ξέρεις,
Έτσι πάει. Σχεδόν σαν να το πω ανταλλακτική οικονομία και χειροποίητη την κατάσταση. Πάντως, από ό,τι καταλαβαίνω, είσαι ο ορισμός του DIY, έτσι. Ναι, αλλά προσπαθώ με επαγγελματισμό, έτσι. Καλά, δηλαδή... εννοείται, δεν σου λέω πρόχειρα τώρα, αλλά ξέρεις, δηλαδή είσαι μουσική, είσαι στίχους, είσαι ενορχήστρωση, είσαι στα εξώφυλλα. Δηλαδή, εντάξει, είσαι παντού. Όχι, εντάξει, το εξώφυλλο το έχει κάνει. Το εξώφυλλο είναι ένας υπέροχος φίλος εικαστικός από την Τίνο, συντοπίτης μου, από το πλανό χωριό. Άκουσε τα τραγούδια, μου έφτιαξε αυτό και μετά το επεξεργάστηκε δηλαδή η φίλη μου η Μέρη Μούσα από τη Θεσσαλονίκη, μια πολύ καλή γραφίστρια και ένα εξαιρετικό ταλέντο. Ναι, και το mastering φυσικά δεν έχω κάνει εγώ, αλλά ναι, έχουμε και τους στίχους του φίλου μου του Ισαάκ του Σούση. Μπράβο. Που με άφησε πέρυσι δυστυχώς, ναι. Μόνο σε ένα τραγούδι. Αυτά, τι άλλο να σου πω για το άλμπουμ. Θα σου πω γενικά κάτι για το DIY. Ναι, για πες. Καμιά φορά, ρε παιδί μου, καμιά φορά υπάρχει και η αίσθηση του ότι, ότι κάποιος θέλει να τα ελέγξει όλα, να αποκτήσει απόλυτο έλεγχο στην παραγωγή του, στο καλλιτεχνικό αποτέλεσμα κτλ. Εγώ με αφετηρία αυτό προσπάθησα να εξελιχθώ και να μάθω πράγματα, ώστε τώρα να ανοίγω την αγκαλιά μου και σε άλλα πράγματα και σε άλλους ανθρώπους, να ανοίξω δηλαδή τις δουλειές μου. Αλλά πάντα έχω την τάση να βάλω ανθρώπους μέσα σε αυτό. Απλά ζούμε σε μια εποχή ατομικισμού και δεν γίνεται. Είναι δηλαδή πολύ δύσκολο να πετύχει ή να κρατήσει για πολύ καιρό. Γι' αυτό, αν έχεις παρατηρήσει, δεν υπάρχουν και μπάντες. Σωστά, πλέον και αυτές που υπάρχουν σιγά σιγά σπάνε. Ναι, ακριβώς. Ενώ εγώ είμαι άνθρωπος που πραγματικά, αν μου έλεγες τι θέλεις να κάνεις, Γιώργο, θα σου έλεγα θα ήθελα όχι μπάντα, 4-5 μόνιμους συνεργάτες και να το εξερευνήσουμε παρέα. Θα ήθελα να είμαι δηλαδή μόνο songwriter και θα ήθελα πολύ να δίνω και πολλά τραγούδια σε άλλους. Δεν με νοιάζει τόσο πολύ να τα λέω εγώ. Οκ. Θα σου αρέσει να δίνεις και τραγούδια σε άλλους. Ναι. Μ' αρέσει να είμαι πίσω από τα πράγματα πολύ περισσότερο από το να είμαι τελείως μπροστά. Άρα, άμα σε ρωτήσω τώρα τι σου αρέσει πιο πολύ, να γράφεις μουσική, να γράφεις στίχους ή να τα ερμηνεύεις, μάλλον το τρίτο θα το αποκλείσεις. Το τρίτο, θα σου πω ότι μ' αρέσει εξίσου να φτιάχνω, μ' αρέσει εξίσου με το να τραγουδάω στους ανθρώπους και να τους προκαλώ να επικοινωνήσουμε, να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Δηλαδή μ' αρέσει να τραγουδάω, αλλά όχι τόσο πολύ τα τραγούδια μου, αλλά άλλο ρεπερτόριο. Να δημιουργήσω μια παρέα, μια κατάσταση, ξέρεις. Να φέρω τους ανθρώπους μεταξύ τους σε επικοινωνία, κάπως ένα συντονισμό. Αυτό μου αρέσει από τα live. Και το έχω κάνει μέχρι τώρα. Ο κορονοϊός μας το διέκοψε πολύ περίεργα, ας πούμε. Το έκανα όμως αρκετά. Νομίζω ο κορονοϊός γενικά, ειδικά το χώρο, όχι μόνο της μουσικής, γενικά τον καλλιτεχνικό χώρο, το γονάτισε, ας το πούμε. Ναι, βέβαια. Και σε συνδυασμό με όλη την αβόσταχτη ελαφρότητα των social, που ξαφνικά έχουν μπει όλοι οι φορείς και κοιτάνε μόνο πόσους followers έχεις. Έχει αλλάξει πάρα πολύ το τοπίο γενικά. Νομίζω πλέον, ξέρεις τι, είναι και η νέα γενιά, νομίζω, δηλαδή δεν κρίνουν ένα τραγούδι ανάλογα τα likes, ας πούμε, και τα views. Δεν ξέρω αν το κρίνουν. Εγώ αυτό που νιώθω είναι ότι ο κόσμος, άσχετα με την ηλικία, έχει μια απόλυτη σχεδόν αλλεργία, για να μην το πω αδυναμία, να μην φτάσουμε σε λέξεις όπως αναπηρία, να συνδεθεί με το οτιδήποτε. Θέλουν να σκρολάρουν, να μην συνδεθούν, να μην συγκινηθούν, να μην αφιερώσουν χρόνο. Θέλουν να είναι όλοι συγκεντρωμένοι σε αυτό που νομίζουν ότι είναι συγκεντρωμένοι, το οποίο συνήθως είναι κάτι έξω από τον εαυτό τους, μια σπιθαμή. Μια σπιθαμή έξω από τη ζωή τους και όχι να συγκεντρωθούν μέσα στη ζωή τους και ό,τι άλλο θα μπορούσε να την αφορά. Εγώ θεωρώ ότι γράφω στίχους και μουσική που αφορούν όλους τους ανθρώπους αυτή τη στιγμή και είναι τραγούδια τα οποία φτιάχτηκαν στις γειτονιές που έχω μεγαλώσει, στα μέρη που έχω περπατήσει, έχω τη σχέση που έχω με τη φύση την ελληνική, στα ίδια μέρη έχουμε μεγαλώσει, έχουμε διακοπάρει, έχουμε παραθερήσει, όπως θες πες το, και έχουμε βιώσει την ίδια τοξικότητα, ας πούμε, και της κοινωνίας και τις ίδιες ομορφιές, και νομίζω ότι δεν υπάρχει τραγούδι μου που είναι ειδική περίπτωση για ειδικό κοινό. Είμαι ένας γενικά λαϊκός δημιουργός και όμως βλέπω ότι όσο και να το δίνεις στο πιάτο στους ανθρώπους, δίνουν περισσότερη σημασία το ποιος είσαι και όχι τι λες, ποιος είσαι που το λες και όχι τι λες, και αν αυτό που είσαι είναι φανταχτερό ή τους κολακεύει. Επειδή είπες πριν και τα group, ξέρεις, που διαλύονται και δεν υπάρχουν πλέον σιγά σιγά,
Νομίζω ότι και οι ολόκληροι δίσκοι, όπως έβγαλες εσύ, σιγά σιγά διαλύονται, γιατί βλέπεις να βγαίνει μόνο single, ένα κομμάτι, άντε κάνα EP με 2, 3, 4. Δηλαδή πλέον δίσκο με 10 τραγούδια, νομίζω βλέπεις πολύ σπάνια πλέον. Ναι. Είναι ζαριές. Καλά, έχει να κάνει πάρα πολύ και με το αν θεωρείς πράγματα δικά σου σαν ενότητα. Εγώ έχω έναν τρόπο που δουλεύω, που δημιουργεί ενότητες και είμαι φαν της ενότητας, ότι καταθέτω κάτι και μου αρέσει πάρα πολύ και γίνεται ένα παιχνίδι μέσα μου που με ενδιαφέρει πάρα πολύ, ας πούμε το κομμάτι Γειτονιά. Είναι τραγούδι που γράφτηκε το 2006 και το διπλανό του κομμάτι είναι το 2016 και το κομμάτι Έφυγα από σένα είναι το 2021. Και αυτό το παιχνίδι με το χρόνο με βοηθάει πάρα πολύ να ενοποιήσω τη δουλειά μου. Γι' αυτό το κάνω. Είναι και για προσωπικούς λόγους. Άλλοι άνθρωποι δεν έχουν αυτή την ανάγκη, πιστεύω. Μπορεί να το κάνουν. Επίσης μπορεί να το βλέπουν σαν ζαριά. Δηλαδή και λίγο πιο τυχοδιοκτικά. Και εγώ καμιά φορά έχω λειτουργήσει τυχοδιοκτικά. Δεν μου έχει βγει ποτέ σε καλό, οπότε το έχω κόψει. Απλά ξέρεις τι ρε εσύ. Δηλαδή, λέγαμε τώρα πριν για τη νέα γενιά, ας πούμε. Πλέον, εγώ θυμάμαι παλιά, μιλάμε τώρα πριν των social και YouTube και τέτοια, ότι έπαιρνες ένα CD και το άκουγες ολόκληρο και το ξανάκουγες. Τώρα πλέον, με όλο αυτό το χαμό και τον βομβαρδισμό πληροφορίες, θα κάτσει κάποιος να ακούσει ένα ολόκληρο δίσκο με 10 τραγούδια? Αν ξεχαστεί λιγουλάκι και αν αποφασίσει να πάει μια βολτίτσα και να μην μιλάει όλη την ώρα είτε στα τηλέφωνα είτε να μην κρυφοκοιτάζει στα social, λες και η ζωή του χάνεται άμα δεν κοιτάξει στο Instagram τι, άμα του στείλανε κάτι, με μια βολτίτσα δηλαδή γύρω στα 40 λεπτάκια, όπως κάνω εγώ το σκύλο μου, 40-45 λεπτά βόλτα έκανα πριν μιλήσουμε, μια χαρά το ακούς το άλμπουμ. Και σε διάφορα είδη μουσικής. Ένα άλμπουμ διαρκεί περίπου τόσο, 40 λεπτά. Επίσης, μπορείς να κάτσεις ωραιότατα στον καναπέ σου, να βάλεις την ωραιότατη TV σου, ας πούμε, που είναι Smart TV, να πατήσεις και να στα παίξει με τη σειρά και μετά να σου προτείνει κι άλλα και να έχεις ακούσει και το άλμπουμ, να έχεις κόψει και τα νύχια σου, να έχεις κάνει και ό,τι άλλο, να έχεις μαγειρέψει κιόλας και να έχεις ακούσει 2 άλμπουμ, ας πούμε, και κανονικά, δηλαδή, όπως κάνουν παλιά οι άνθρωποι, όπως τώρα κάποιοι που μας ακούν στο ραδιόφωνο. Τι δηλαδή, είπα κάτι, ας πούμε, και τσακ θα το κλείσουν αμέσως? Όχι, δίνουν λίγο χρόνο. Ελπίζω στα πράγματα. Ισχύει. Για πάμε τώρα να μου πεις μια ιστορία πίσω από ένα τραγούδι του δίσκου. Για το Πάσχα και Πρωτομαγιά. Έλα, ό,τι θες. Να σου πω μια ιστορία πίσω από ένα τραγούδι του δίσκου. Θα σου πω 2 ιστορίες. Η μία αφορά το φίλο στον Ισάκ το Σούσι, το στιχουργό, που ήθελα να κάνω μια αναφορά σε αυτόν. Και η άλλη ιστορία είναι το κομμάτι Έφυγα από σένα, το οποίο δεν είναι ακριβώς ιστορία, απλά θα ήθελα να σου περιγράψω, με αυτό περιγράφεται ο τρόπος ακριβώς που δουλεύω, αλλά και ο τρόπος που εγώ λειτουργώ μέσα στο τραγούδι από την αρχή που ξεκίνησα να γράφω. Είχα πάει βόλτα πάλι το σκύλο μου εδώ στην πάνω πλατεία της Αγίας Παρασκευής και δεν ξέρω αν θυμάσαι, στην πλατεία του Άι Γιάννη, δεν ξέρω αν θυμάσαι που είχαν γίνει κάποιες σοβαρές μανούρες με την αστυνομία και ο δήμαρχος ήταν στα κάγκελα και είχαν στείλει τις ομάδες Δέλτα και όλα αυτά επί κορονοϊού το πρώτο καλοκαίρι που μας ανοίξανε ή το δεύτερο. Το θυμάμαι, ναι. Που γινότανε και στην πλατεία του Αγίου Γεωργίου, στην Κυψέλη είχαν γίνει πάλι κάτι σκηνικά, ας το πούμε. Και διαμαρτυρόντουσαν οι κάτοικοι και γενικά δεν γουστάρουν να βλέπουν νεολαία, ομορφιά και χαλαρότητα για κανένα λόγο. Σωστά. Μας θέλουν όλους να είμαστε σε ένα μπουντρούμι και να δουλεύουμε 12 ώρα. Έτσι. Τέλος πάντων, και πηγαίνοντας βόλτα, ξέρω εγώ, συναντώ, ας πούμε, μια πλατεία φύσκα στη νεολαία, ακούω διάφορες συζητήσεις ανθρώπων άλλης ηλικίας που όμως όλοι είχαν βγει λες και τους είχαν κάπου κλειδωμένους, ας πούμε, και πίνανε τα ποτά τους από τα γειτονικά κοκτέιλάδικα, μπειράδικα, περίπτερα κτλ. Στα γρασίδια. Άθελά μου λοιπόν κρυφά άκουσα και μια συζήτηση η οποία ήταν έτσι πολύ, ήταν πάρα πολύ απλή, του τύπου ρε φιλέ, δεν νιώθω, έλεγε η κοπελίτσα νομίζω. Ρε μπρο, δεν την παλεύω, ας πούμε, άλλο. Δεν ξέρω καν γιατί είμαι εδώ. Πίνω το ποτάκι και φεύγω. Και εντωμεταξύ, ξέρεις, γύρω-γύρω είχαν πάρει χαμπάρι τη φάση όλοι οι καγκουρές, ερχόντουσαν λίγο να αγκομενήσουν, περνάγανε με τα αμάξια, βάζανε μουσική. Η μουσική αυτή ήταν λίγο τραπ, λίγο έτσι, λίγο γιουβέτσι, ας πούμε, λίγο αυτό το reggaeton, λίγο αυτό το latin pop, δεν ξέρω.
Όλη αυτή η ατμόσφαιρα λοιπόν, εγώ συνεχίζω και μετά από 5 λεπτά είμαι στην απόλυτη ησυχία σε ένα στενάκι παραπλεύρωσης Αγίου Ιωάννου και ακούγονταν μόνο τα πατουσάκια του Ορφέα, του σκύλου. Okay. Και έχω το τραγούδι, το έφυγα από σένα, έχω το τραγούδι μπροστά μου, το ακούω μέσα μου. και πήγα σπίτι και το έκανα. Και ήταν αυτή η αίσθηση από το κορίτσι αυτό που είπε πίνω μια γουλιά και την κάνω. Ναι. Δεν νιώθω ότι ανήκω εδώ, ρε φίλε. Κάπως έτσι. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και αυτό μου θύμισε ότι ακόμα το έχω, ότι ακόμα είμαι αθώα και ζωντανός μέσα στο τέτοιο και ακόμα είναι οι νευρώνες μου ευαίσθητοι και κάνουν αυτό που κάνανε όταν εγώ ήμουν στην ηλικία τους που έγραψα τα πρώτα μου τραγούδια. Ένιωσα δηλαδή όπως ένιωσα το τραγούδι να μου έρχεται πηγαία και όχι ως κατασκεύασμα. Και βεβαιώθηκα εκείνη τη στιγμή ότι αυτή είναι η δουλειά μου, να κλέβω αισθήσεις από τους άλλους, ότι όταν συνεχίζεις να είσαι έτσι και μετά από τα 40 σου, λες και νέος είμαι ακόμα, αλλά δεν έχω χάσει και αυτό που με οδηγούσε πάντα. Δεν έχω αντικηθεί δηλαδή σε μια ματαιοδοξο κατάσταση που επηρεάζει τη δημιουργία, ξέρεις. Αυτό είναι μια πολύ μικρή ιστορία, ας πούμε, ένα σημαντικό στιγμιότυπο μάλλον για μένα, ας πούμε, που μπορεί να μην έχει το σενάριο το τρομερό, αλλά είναι κάτι που ήταν σημείο καμπής για μένα. Κάτσε να σε πάω λίγο πίσω. Σε τι ηλικία έγραψε το πρώτο τραγούδι, μιας και το ανέφερες? Το πρώτο τραγούδι το οποίο κράτησα και είπα ότι εδώ είμαστε, θα κάνω δίσκο και μέσα θα είναι αυτό, πρέπει να κάνω δικό μου δίσκο με δικά μου τραγούδια, ήταν η Χρυσή Λεπίδα. Ήταν το πρώτο πράγμα που έγραψα και είχε χαρακτήρα. Το πρώτο τραγούδι του πρώτου μου άλμπουμ που λέγεται Δύο Κόσμοι. Η Χρυσή Λεπίδα ήταν ένα τραγούδι που ήρθε αυθόρμητα, έμενα τότε με τους γονείς μου, ήταν 2005. Έκανα τις πρώτες μου απόπειρες, ξέρεις, να συγκατοικήσω με ένα κορίτσι που ήμασταν μαζί τότε. Κατάλαβες, και ήμουνα μέσα έξω στο σπίτι λίγο και είχα τα χαρτιά μου όλα και την κιθάρα μου στον καναπέ και και σε αυτή τη φάση τη μικροαστική, του εγκλωβισμού, του λίγο υπαρξιακού, τι θα κάνω στη ζωή μου κτλ. Βγήκε αυτό το τραγούδι, ενώ μέχρι τότε τα τραγούδια μου ήταν σαν να ασκήσεις ύφους, δηλαδή σαν να προσπαθώ να αποδείξω ότι μπορώ να γράψω σαν αυτόν τον αγαπημένο μου τρόπο, το οποίο μπορώ να γράψω σαν τον τάδε. Ξέρεις, ουσιαστικά μάθαινα και έβαζα σε ασκήσεις τον εαυτό μου αν μπορώ να το κάνω όπως εκείνος, ο άλλος κτλ. Και ξαφνικά βγαίνει αυτό και βγαίνει μετά καπάκι από αυτό και οι δύο κόσμοι. Και λέω εδώ είμαστε, ας πούμε. Αυτά τα δύο τραγούδια, δηλαδή οι δύο κόσμοι που δεν, νομίζω η Χρυσή Λεπίδα ήρθε πρώτο, μου έβγαλαν όλη την ταυτότητα που θα ήθελα να έχω. Κατάλαβα. Και νομίζω έχουμε μια ακόμα ιστορία να μας πεις. Η άλλη ιστορία είναι ότι ο φίλος μου ο Ισαάκ ο Σούσης μου είχε στείλει τους στίχους τέτοια εποχή, αρχές Απριλίου, όταν το Πάσχα έπεφτε μαζί με την Πρωτομαγιά και εγώ βρισκόμουν στη Θεσσαλονίκη, κάναμε την παράσταση 12ωρκη πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη στο θέατρο Αριστοτέλειων και είχα ανέβει και εγώ γιατί επιμελούμουν τότε τη μουσική. Μου στείλε τους στίχους από αυτό το τραγούδι που θα ακούσουμε, το Πάσχα και η Πρωτομαγιά, και λίγο πριν από αυτό, δηλαδή λίγους μήνες πριν, είχαμε κάνει την εκπομπή μας στο στούντιο που βρίσκεσαι τώρα, στο Air Open. Είχαμε κάνει την πρώτη εκπομπή, την οποία μου την πρότεινε, ξέρεις, μ' αρέσεις εσύ, μ' αρέσει, άκουσα ένα τραγούδι σου, μ' άρεσε, ξέρω εγώ, έλα τώρα να κάνουμε εκπομπή, ξέρω εγώ, μένεις δίπλα, έλα live στο στούντιο, ξέρεις. Και ήρθε και γνωριστήκαμε την ώρα της εκπομπής. Ουσιαστικά δηλαδή είχαμε την πρώτη μας κουβέντα live στο ραδιόφωνο, όπως είμαστε εμείς τώρα. Okay. Είναι φοβερό γιατί ουσιαστικά είχαμε μιλήσει μόνο στο τηλέφωνο και είχαμε βρεθεί σε ένα καφέ που έτυχε και αυτός να ήταν καλεσμένος στην ίδια παρουσίαση. Αλλά δεν είχαμε μιλήσει πάνω από 10 λεπτά. Οπότε όλη η συζήτηση έγινε στην εκπομπή. Για ακούσματα, για μουσικές, για καταγωγές, γενικότερα για εκλεκτικές συγγένειες. Και τον θυμάμαι πολύ αγάπη τον Ισαάκ, έφυγε πέρυσι. Είναι ένας χρόνος και κάτι που έχει φύγει. Ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος. Έχουμε και άλλα τραγούδια με τον Ισαάκ, αλλά κανένα δεν ευτύχησε να υπάρξει. Αυτό λοιπόν που θα ακούσουμε τώρα το έβαλα στο άλμπουμ γιατί είναι η πρώτη εκδοχή, είναι ο τρόπος που γράφτηκε το τραγούδι. Αυτό που θα ακούσετε είναι το άρπισμα στην κιθάρα πάνω από το οποίο εγώ τραγούδισα τα λόγια του Ισαάκ και το έγραψα στη Θεσσαλονίκη πάνω στην Αγία Σοφίας. Τότε με την παράσταση με φιλοξενούσε ο αδερφικός μου φίλος ο Ζακ Στεφάνου και το έκανα σπίτι του. Μετά το τραγούδι το είπε σε μια άλλη εκδοχή που έφτιαξα εγώ, ο Γιώργος Νταλάρας, που κυκλοφόρησε την Πρωτομαγιά του 20, και τώρα αποφάσισα να βάλω την αρχική του εκδοχή,
επειδή μου είχε μείνει καημός και για τη μνήμη του Ισαάκ βέβαια, στο άλμπουμ που κυκλοφόρησε τώρα. Τέλεια. Αυτό θα ακούσουμε τώρα σε λιγάκι μόλις σε αφήσουμε. Τώρα ετοιμάζεις κάτι άλλο γενικά? Ποια είναι έχεις κάποια σχέδια τώρα μελλοντικά? Θα ήθελα να παρουσιάσω το άλμπουμ μου. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να γίνει αυτό μέχρι το καλοκαίρι, γιατί δεν έχω μπάντα, ξέρεις, διαθέσιμη άμεσα. Και είναι δύσκολα τα πράγματα με τα μαγαζιά, όπως είπαμε. Τα σχέδιά μου είναι ότι αυτή τη στιγμή έχω ανοίξει τον υπολογιστή μου και έχω πιάσει όλα τα προσχέδια που έχω από τραγούδια που δεν είναι για να τα πω εγώ, που τα προορίζα δηλαδή για άλλες φωνές, γενικά για άλλες φωνές, κυρίως γυναικείες. Και θα ήθελα να ετοιμάσω μια συλλογή πάλι έτσι πολυσυλλεκτική, που να τραγουδούν άλλοι άνθρωποι τραγούδια δικά μου που προς το παρόν ακυκλοφόρητα. 1-2 μέσα είναι και του Ισαάκ που θα ήθελα να γίνουν. Ελπίζω να τα καταφέρω να τα πραγματώσω όλα. Αυτά, κατά τα άλλα να είμαστε καλά και να προστατευτούμε όσο μπορούμε. Τέλεια. Ένα είναι το πλάνο μου. Σώστε όση περισσότερη ομορφιά μπορείτε. Γιατί δεν ξέρουμε τι έρχεται. Πραγματικά. Ισχύει. Τελευταία ερώτηση. Αν υπήρχε ένα τραγούδι που θα ήθελες, θα μπορούσες να έχεις γράψει εσύ? Ναι. Ποιο θα ήταν αυτό? Θα ήταν... θα σου πω 2 τραγούδια. Έλα. Θα σου πω 2 τραγούδια. Το ένα είναι το Manhã de Carnaval, το οποίο είναι ένα αριστούργημα, είναι η πρώτη bossa nova, ας πούμε, από την ταινία Ορφέο Νέγκρο. Σαν μελωδία δηλαδή, είναι το τραγούδι που έχω ζηλέψει περισσότερα από όλα. Και τον τρόπο που το λέει αυτή βέβαια. Αλλά δεν είμαι Βαρζιλιάνος, ούτε Περουβιανός είμαι, έτσι. Είναι ένα αστείο είναι αυτό. Νομίζω θα στο έχουν κάνει, φαντάζομαι. Τι λες? Θα σου έχουν κάνει αστείο με το Περού. Γι' αυτό έχει προκύψει και το παρατσούκλι. Είναι τώρα 25 χρόνια παρατσούκλι. Έλα, θα σε ρωτήσω τώρα πώς βγήκε. Έτσι. Βγήκε επειδή μοιάζομαι Ινδιάνος και η συζήτηση αυτή εξετράπη. Που θα έλεγε και ο Άδωνης Γεωργιάδης. Εξετράπη η συζήτηση, και αφού εξετράπη η συζήτηση, αποφάσισα κι εγώ τα λατρεύω τα παρατσούκλια. Όλοι στο χωριό που έχουν παρατσούκλια, και ο πατέρας μου έχει και οι θείοι μου έχουν. Νομίζω σε όλα τα χωριά, φαντάζομαι, ναι. Όχι φαντάζομαι, ναι. Ισχύει αυτό. Και μ' αρέσει πάρα πολύ. Το ελληνικό τραγούδι που ζηλεύω και θα ήθελα εγώ να είχα γράψει είναι το Πριν το χάραμα του Γιάννη Παπαϊωάννου και του Χαράλαμπου Βασιλιάδη. Okay. Λοιπόν, Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, φίλε μου. Και πάμε να ακούσουμε Πάσχα και Πρωτομαγιά. Και με το καλό θα σε έχουμε και κοντά μας. Αφού είμαστε και γείτονες, θα κανονίσουμε να έρθει από εδώ κάποια στιγμή. Είμαι στη διάθεσή σας. Λοιπόν, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.